Λοιπόν, yeah! Hello. Καλώς ήρθατε σε ένα Talking with Gas. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τη σημερινή μουσική. Προσοχή, δεν θα κράξω αυτά τα πράγματα που αποκαλούνται μουσικούς που είναι ο Sneak, ο Ippo, ο Light, αυτοί τέλος πάντων. Δεν θα τους κράξω, γιατί σαν άνθρωποι δεν είναι τίποτα το σπουδαίο, έτσι σαν κάθε άνθρωπος. Έχουν πλάκα, έχουν όλα αυτά. Τη μουσική τους θα κράξω, ok? Πάμε. Η σημερινή μουσική έχει πάρει την κατοβόλτα. Δεν έχει συναίσθημα, δεν έχει καλούς στίχους, δεν έχει ποιοτική μουσική, δεν έχει τίποτα. Αλλά αντιθέτως έχει κλεμμένα beat, μουσική η οποία είναι λίγο... Εντάξει, η trap για μένα δεν είναι και ότι καλύτερο, είναι και έχω μεγαλώσει με τη hip hop, αλλά η trap δεν μου αρέσει καθόλου. Και οι στίχοι, όπως νομίζω είπα και πριν, είναι αντάλλων. Μιλάει για τέτοια πράγματα τα τραγούδια, ναρκωτικά, γκόμενες, αμάξια, λεφτά, τα συνηθισμένα. Τα έχετε ακούσει όλοι, εντάξει, δεν είμαι ο πρώτος που τα γράφει όλα αυτά. Είμαι ο 105ος, 1000ος, εκατομμυριωστός, κάτι τέτοιο, of the God on the door. Και γενικά, ξέρω εγώ, άτομα όπως ο Ippo, οι οποίοι είναι χωριάτες, δεν έχω θέμα με τους χωριάτες, ok, αλλά τι σχέση έχει ένα χωριό με την τραπ? Δηλαδή, ο Ippo δεν είναι ένας πολύ καλός άνθρωπος. Δεν το ξέρω, εντάξει, το υποθέτω βέβαια. Μόνο που η μουσική του είναι κάτω βόλτα που λέμε. Δεν το λέμε, το λέω εγώ, δεν πειράζει. Συγκεκριμένος. Δεν νομίζω ότι, ξέρω εγώ, ένα άτομο σαν τον Ippo θα μπορούσε να ήταν μια μεγάλη λαϊκή φωνή. Αλλά όχι. Επέλεξε το hip hop, κάνει ένα θέμα, ok. Πάμε στο Sneak. Ο Sneak πριν 5 χρόνια άρχισε, ήρθε από Λονδίνο ή κάτι τέτοιο. Δεν με νοιάζει και τέλος πάντων. Τι να πω. Ήρθε, έκανε την επιτυχία του, έκανε το dub, έγινε μεγάλο hit, έκανε το Tony Montana, το οποίο είναι και αυτό μεγάλο hit. Και ναι, μετά, τι άλλο έβγαλε, ας πούμε. Πήρε στο Ferrari τώρα τελευταία. Το οποίο, δεν λέω, καλός ο ρυθμούλης, είναι λίγο κολλητικό, το παραδέχομαι, ναι, καμιά φορά μου κολλάει για μένα και το τραγουδάω, αλλά εντάξει δεν το τραγουδάω σοβαρά σε φάση, είναι γάμα τραγούδι. Χορευτικά που το λέμε, δεν με νοιάζει. Σε αντίθεση με άλλα τραγούδια, όπως είναι, υπάρχουν πολύ σπουδαίοι μουσικοί, υπάρχουν πάρα πολύ καλή μουσική, που είναι και στο description αυτούς που θεωρώ εγώ καλύτερους, και τους έχω κάπου στην οθόνη σίγουρα, κάπου θα τους έχω βάλει, μπορεί να γεμίσει η οθόνη απλά. Ναι, αυτό δηλαδή δεν είναι κάτι σπουδαίο σημερινή μουσική, και βλέπω όλα τα ποζέρια τώρα τελευταία να ακούνε αυτή τη μουσική. Δεν είναι ποζέριο και σε κάποιους αρέσει αυτή τη μουσική, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όμως. Αλλά ρε παιδιά, δεν είναι κάτι σπουδαίο, δεν έχει συναίσθημα, δεν έχει τίποτα. Ναι, λέω τα ίδια, το ξέρω, αλλά προσπαθώ λίγο να συνεφέρω κάποιους, αν και τα έχουν ακούσει από άλλους, δεν παίζει να ακούσουνε. Οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο ρε παιδιά, τι να πω. Αυτά είχα να πω εγώ. Έχω αγαπημένα κανάλια κάτω στο description. Σοβαρά κανάλια μιλάμε. Φάση Crow, Λιναράς. Δεν είναι αγαπημένοι μου YouTubers. Μην αρχίσει το κράξιμο μόνο κράχτες, ακούς και όλα αυτά. Δεν ήρθα για να κράξω. Είμαι ένας περαστικός στο YouTube. Ήρθα για το χαβαλέ. Και αυτό ήταν όλο. Μου στείλανε για CSGO να παίξουμε. Δεν είναι ώρα. Τέλος πάντων. Σκάσε, τα λέμε.